Η ώρα είναι 11:54 και ετοιμάζονται να μπουν τα κοτοπουλάκια. Βλέπετε εδώ το κουμπάρο μου. Να δείξουμε πως στηρίζονται. Απλά πράγματα. Να τραβήξω λίγο έξω να το δεις. Φέρετε λίγο. Τράβετε λίγο. Όπως σας είπα, δεν χρειάζεται να γυρίζει, γιατί το ψήσιμο γίνεται περιμετρικά. Θα τα δείτε και τελειωμένα. Κάτσε να δείξω κάτι, κάτσε. Εδώ από κάτω υπάρχει αυτό το μισοφέγγαρο λαμαρίνα που τρέχουν τα λάδια από τα ψητά μας. Θα το δείτε σε λίγο που θα τρέξουν εδώ από αυτό το σωληνάκι.